Γεια σας παιδιά, είναι 8 η ώρα το πρωί. Πάω να συναντήσω στο Βύρωνα. Από ό,τι είδατε και στην ανακοίνωση, σήμερα θα κάνουμε το Christmas vlog. Μπορεί να μην ανέβει σήμερα, αλλά μάλλον σήμερα θα ανέβει τέλος πάντων. Είναι 8 η ώρα το πρωί, πρέπει να είμαι στο σπίτι του 9 παρατέταρτο. Είμαι ήδη στο σπίτι του γιατί πρέπει να κάνουμε και κάποιες πρόβες. Θα έχει σχέση τα Χριστούγεννα αυτό το vlog. Πάμε, θα ξανατραβήξω άλλο ένα βίντεο μόλις φτάσω στο σπίτι του Βύρωνα. Θα πάμε να πούμε τα κάλαντα. Θα είναι ωραίο, θα δείτε. Πάμε. Αυτά είναι τα πράγματα που θα χρειαστώ. Θα χρειαστούμε για ένα vlog αθλητικά παπούτσια γιατί θα πάμε σε όλη την περιοχή. Μία φόρμα, ένα φούτερ, ακουστικά, νερό, χαρτομάτιλα, μπουφάν, γιατί κάνει πολύ κρύο τώρα τελευταία, σκουφάκι αγιοβασιλιάτικο, μια τσάντα που θα τα βάλω όλα μέσα, το κινητό μου, 2 τριγωνάκια γιατί θα πούμε και κάλαντα και το τάμπλετ μου και ένα φορτιστή γιατί μπορεί να τελειώσει η μπαταρία μας σε μένα και του Βύρωνα, οπότε επειδή ο φορτιστής του είναι λίγο χαλασμένος, πήρα εγώ. Λοιπόν, για να τα βάλουμε όλα μέσα. Μπείτε όλα μέσα, μπείτε. Ρε, αν είναι δυνατόν, ρε μπήκαν όλα μέσα, ρε. Παναγία μου και Χριστέ μου, τη μαγική τσάντα έχω. Πάμε να πληθούμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για να πλύνουμε τα δόντια μας είναι μία οδοντόβουρτσα και μία οδοντόκρεμα και λίγο αγαθό νεράκι του Χριστούλη μας. Ανοίγουμε το καπάκι της οδοντόκρεμας και βάζουμε λίγο πάνω από την οδοντόβουρτσα. Προσέξτε, όχι στο πίσω μέρος της οδοντόβουρτσας. Άμα το κάνετε αυτό, πλύνετε την οδοντόβουρτσά σας για να μπορέσετε να πλύνετε τα δόντια σας τα επόμενα 5 λεπτά. Να ξέρετε πως η στοματική υγιεινή είναι πάρα πολύ σημαντική και πρέπει να κάνετε 3 λεπτά για να πλύνετε τα δόντια σας. Αφού βάλατε μπροστά την οδοντόβουρτσα, αφού βάλετε μπροστά στο μέρος της οδοντόβουρτσας λίγη οδοντόκρεμα, ας πλύνουμε τα δόντια μας. Και το μόνο που κάνουμε είναι να τρίψουμε τα δόντια μας. Αφού το κάνετε αυτό, στήσετε την οδοντόκρεμα κάτω. Προσέξτε, μην τη φτύσετε στο πάτωμα, εγώ προειδοποίησα. Αφού τα κάνετε όλα αυτά, έχετε ένα υπέροχο άρωμα στο στόμα σας. Πάμε για το vlog τώρα. Αυτή είναι η πόρτα του Βύρωνα, στολισμένη. Καλά, παντού είναι στολισμένα εδώ. Έχω βερνίνα. Του χτυπάω. Ναι. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Φύγαμε, έχω πάρει από τριγωνάκια. Όπα, εδώ είναι. Μέσα. Πάμε μέσα, πάμε μέσα, μέσα. Πάμε στο καθρέφτη. Πάμε. Πάμε. Τα κάλαντα, τα πούμε. Πάμε παιδιά, πολυκατοικία του παππού του. Του παππού μου είναι αυτή η πολυκατοικία, παρακαλώ. Πάμε. Έχουμε και κλειδάκια. Κρατά λίγο την κάμερα.
Περίμενε. Με τα δύο χεράκια. Κοιτάξτε πώς ανοίγω προσωπικά. Πώς ανοίγει προσωπικά ο κύριος Κωνσταντίνος. Προσωπικά, όχι προσωπικά. Άμα δείτε πόσο βαριά είναι αυτή η πόρτα. Σιγά τη βαριά ρε, σιγά τη βαριά. Πάει και τα τρίγωνα, πάνε όλα, πάνε όλα. Πάνε όλα, πάνε όλα. Αν είναι δυνατόν, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Αν είναι δυνατόν, κοιτάξτε εδώ. Έχουν βάλει μέσα στη πισίνα το δέντρο. Για πισίνα το είχαν φτιάξει. Αν είναι δυνατόν, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, αν είναι δυνατόν. Άντε πάμε. Πάμε μετά πάμε στο πάρκι στην πλατεία Χαρδένια. Έχω δείτε τέλεια, τρώμε και τσίλι ποπ. Έλα, μην πας έτσι. Χαζό είσαι. Κωνσταντίνε. Ναι, να τα πούμε. Καλημέρα να τότε, τι κάνεις και είναι ο ρυθμός, εσύ αγγέλιστη, μάνο, πώς θα το δικό, θα συντονίζονται σήμερα, Γεια σας! Γεια σας, επειδή πρέπει να κλείσουμε κάπως αυτό το vlog. Έρθαμε τώρα στην πλατεία Χαρδένια Να δούμε τι παίζει. Ναι, να δούμε τι παίζει. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα sub, ένα like. Ένα share, ένα comment. Και καλά Χριστούγεννα! Καλά Χριστούγεννα, εννοείται. Άντε,